τον απόψεων του Δημάρχου με τον πρόεδρο. Γιατί εδώ και εγώ είμαστε και συζητάμε για 2.700 ευρώ που εγώ στη ζωή μου δεν τα έχω δει ποτέ, αλλά εκείνοι τα δηλώνανε. Και φυσικά εφόσον τα δηλώνανε και με ασφαλίσαν αυτό το ποσό, θα το διεκδικήσω και θα το κάνω ακόμα στο υπευθέστερο δικαστήριο. Όλα αυτά που λέτε, ότι ο Ζαφύρης πληρώνεται με 3.000 και η παραπληροφόρηση, η ταύτισή σας δήμαρχε με τον πρόεδρο, πρέπει να σταματήσει. Εσείς μάθατε να το περπατήσατε κιόλας. Εσείς είπατε, παρακαλώ, μην κλέψετε. Δεν είναι θέατρο. Εσείς ναι. Εδώ θα μιλάς όσο έτσι όπως πρέπει να μιλάς. Και την παράστασή σας, κάτι παραστάσεις εκεί πρέπει να και εγώ για τη δική σας θα δείτε και τη δική μου. Δήμαρχε, στο σώμα σας παρακαλώ. Εάν εκτραπεί ο κ. Ζαφύρης, θα τον επαναφέρω. Σας παρακαλώ. Και θα σας παρακαλώ, κ. Ζαφύρη, να αποφεύγετε τις προσωπικές και εγώ είμαι αίσθητα προσώπου, προηγουμένως πλήρη υπομονή. Αλήθειες λέμε έτσι κι αλλιώς. Εσείς το περπατήσατε κιόλας. Εσείς δηλώσατε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι όλη αυτή η φασαρία δεν είναι ότι συμβαίνει τίποτα. Έτσι είπατε. Και μάλλον θα λογοδοτήσετε κιόλας. Αλλά το έκανα, δηλαδή με χρήσατε εκβιαστή. Ζήτησε, λέει, 3.000 και επειδή δεν του τα δίνω, γι' αυτό κάνει τη φασαρία. Δηλαδή τι συμβαίνει. Είναι ο Δήμαρχος. Συγγνώμη, τι συμβαίνει. Άρα ο Ζαφύρης εκβιάζει. Υπάρχει κάτι το μευτό. Αυτό για τις εντυπώσεις. Εάν υπάρχει κάτι το μευτό να το καταγγείλετε, όχι εγώ ξέρω τι θα κάνει. Αν δεν υπάρχει όμως κάτι το μευτό, αυτά για τις εντυπώσεις. Και για το Ζαφύρη θα προσέχετε πώς μιλάτε. Κύριε Ζαφύρη, με είπατε εκβιαστή στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Κύριε Ζαφύρη, θα σας παρακαλούσα να καταθέσετε στο σώμα την άποψή σας για όλα αυτά τα οποία έχουν λεχθεί, αποφεύγοντας τις προσωπικές επόμενες διέγνωσης και αντιπαραθέσεις. Να απευθύνεστε στο σώμα και το φωνάζετε στο Δήμα. Αναφέρθηκε εκ μέρους του Δημάρχου στην εισήγησή του ότι αφέθηκε ενεχονούμενο ότι γιατί γίνονται αυτά τα προβλήματα, ας πούμε. Άλλαξα 2 διοικήσεις. Μα με το Ζαφύρη γίνονται αυτά τα προβλήματα. Όχι, να το αντιστρέψουμε το ερώτημα. Άλλαξατε 2 διοικήσεις. Ο Ζαφύρης λέει που βλέπει αυτά που γίνονται, ή μήπως παρά την αλλαγή των διοικήσεων, η τακτική η δική σας που αφορά στην πλήρη απαξίωση του θεσμού. Και μπορώ να σας το αποδείξω ξεκινώντας από τη μορφή. Από την πρώτη μέρα που θα στοιχείο, καυγαδίζω με το Δήμαρχο. Δεν είχα άλλη δουλειά να κάνω. Μαρφήν τράπεζα. Ήρθε ένα εξώδικο γιατί δεν πληρώθηκε η Μαρφήν και δεν το ξέρετε αυτό. Δεν πληρώθηκε η Μαρφήν γιατί δεν έρχονταν χρήματα. Από τη Δημοτική Αρχή, από το Δημοτικό. Φώναζα εγώ λοιπόν, έχω τα πρακτικά, έχω τα πάνω ότι χρειαστεί. Ερχόταν τότε συχνά η κυρία Λίμων, η οποία κυνηγούσε τη σύμβασή μου, αυτή την ίδια που είπαν για τα 3.000 που δεν έχω ποτέ στη ζωή μου. Έρχονταν πολύ συχνά η κυρία Λίμων στη σύμβαση. Και τη λέω, Χριστιανή μου λέει, με αφήνει ένα μήνα, πρέπει να πληρωθεί, αμέσως να ζητήσει όλο το ποσό. Όχι, δεν είναι αυτό. Δεν είναι άλλα τα προβλήματα, δεν είναι. Πες του Δήμαρχου να δώσει 3.015 τι ζητάει να τελεί. Τι έγινε τελικά. Πέρασε ένας μήνας, πήγε η Μαρφή, τα πήρε από την τράπεζα, το ξέρετε αυτό. Σας τα πήρα από το Ταμείο του Δήμου και τώρα ζητάει ο Δήμος να γίνει συμψηφισμός. Τα 185.000 της Μαρφή είναι 190. Από πού? Από το Διετές Επιχειρησιακό Πρόγραμμα Δράσης του ΔΠΔ. Μα πώς θα γίνει αυτό? Και γνωματεύει κιόλας η κυρία Λίμων, χωρίς να έχει υπόψη της την νομοθεσία. Πιστεύω. Σας έχω την νομοθεσία. Επίσης, επειδή η κυρία Λιμών είναι εδώ, θα σας παρακαλούσα όμως, εντάξει, αφορά στο όνομα της κυρίας Λιμών, καταλαβαίνω. Αυτό να λέτε όμως, χωρίς να γνωρίζει τους νόμους, εάν δεν γνωρίζει και γαλλικούν, ποιος τους γνωρίζει εδώ. Να αποφεύγετε. Να σας το αφήσω να ελέγξετε, μην κάνετε λάθος τότε. Να σας το αφήσω. Μιλάμε για ένα δάνειο που είχε συναυθεί πριν από χρόνια. Μιλάμε για το δάνειο που δεν καλύψατε Δήμαρχε και την ανακρότηση από το Δημοχείο. Το ΔΠΔ δεν μπορούσε να το πληρώσει. Έτσι αφορά τη διοίκηση. Με αφορά Δήμαρχε. Με αφορά Δήμαρχε. Είσαι και να κάνεις θέατρο. Με αφορά. Μα θα αφήσετε το θέατρο για να το κάνω. Γιατί μετά τι κάνατε? Τι κάνατε? Χρησιμοποιήσατε. Έχει πολιτική δουλειά. Χρησιμοποιήσατε το. Ναι, σας κάνω την πολίτευση. Χρησιμοποιήσατε το δάνειο. Λοιπόν, πες αυτά που να πεις, θα τελειώνω. Σας παρακαλώ με ευγένεια. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Ζαφύρη. Σας παρακαλώ, πρέπει να υποθούν κάποια πράγματα. Θα πιάσω από την αρχή. Χρησιμοποιήσατε το δάνειο για να πείτε ότι κλείνει η επιχείρηση λόγω του δανείου. Το οποίο εσείς δεν πληρώσατε για να εκβιαστεί η επιχείρηση. Έτσι, εσείς το θέλετε εδώ. Λόγω υψηλών δανείων και λοιπά πρέπει να κλείσει η επιχείρηση. Αυτά για να καταλάβετε τι θα πει απαξίωση και τι θα πει ο Ζαφύρης
Και δεν πάει καλά το θέατρο με το Ζαφύρι. Δεν πάει καλά γιατί συνεχίζει την τακτική της απαξίωσης. Δεν υπάρχει αίθουσα στο θέατρο. Δεν έχει υπάρξει διπεδές στην Ελλάδα χωρίς δική του αίθουσα. Εμείς δεν έχουμε αίθουσα. Θα ετοιμάσω μια παραγωγή, θα παραστέλνουμε μόνοι μας στην πλατεία. Από πού να αρχίσω, τι να πω για τον κύριο Τσατσαράνο, τι θέλετε να σας πω. Τα έχω δηλώσει όλα. Να πω για την πλήρη ασάφεια και την ελλειπή οικονομική ενημέρωση του Συμβουλίου και των εργαζομένων. Έχω πρακτικά. Κάποτε μας λέει ότι το 12 δεν πήρε χρήματα. Όχι, τα πήρε, αλλά ήταν το 11 χρεωμένα, αλλά τελικά ήταν το 12. Εμείς τα δηλώσαμε στη στατιστική υπηρεσία για το 12, αλλά ήταν το 12. Δεν καταλαβαίνει κανείς τίποτα. Σας έχω πρακτικά, τα έχω δώσει ό,τι λέω σήμερα, τα έχω δώσει και στους επικεφαλείς των παρατάξεων. Δεν καταλαβαίνει κανείς τίποτα. Τελικά ήρθαν τα χρήματα ή δεν ήρθαν. Πρέπει να δεν έχουμε καταλάβει. Ακόμα και τα μέλη του Συμβουλίου θεωρώ ότι δεν καταλαβαίνουν. Πρώτη του 11 υπήρχαν 70.000 απλήρωτοι οι εργαζόμενοι. Δεν ήξερε κανείς όμως ότι υπήρχαν 70.000 στο Ταμείο. Δεν μας είχε ενημερώσει. Γιατί αν μας είχε ενημερώσει, θα πρέπει να πληρωθούμε. Κρατάει τα χρήματα και πληρώνει υποχρεώσεις του θεάτρου. Και λέει ότι τακτοποιώ τις υποχρεώσεις του θεάτρου, τα ΦΜΗ κτλ. Μάλιστα, όντως. Βλέπω τις λίστες, τα τακτοποίησε ο άνθρωπος. Αλλά τα τακτοποίησε σε μια διάρκεια 4-5 μηνών. Ωστόσο, παρέμεναν απλήρωτοι οι υπάλληλοι με κάτι έναντι. Τα δε έναντι ποσά που παίρνουν οι υπάλληλοι, ξέρετε, βαφτίζονται ανάλογα με την περίσταση. Δηλαδή, μπορεί να σου δώσει ένα έναντι τον Απρίλιο και να πει πού είναι το Πάσχα του Χριστουγέννων, αυτό το έναντι ήταν το δώρο του Χριστουγέννων. Το δώρο του Χριστουγέννων ήταν το δώρο του Χριστουγέννων. Το μηνιάτικο του Μάη ήταν αυτό. Το έναντι ήταν και το του Μάη. Όταν είναι έναντι σε χαρτί Α4 που υπογράφουμε στο παγκάκι, αντιλαμβάνεστε ότι το έναντι αυτό βαφτίζεται όπως θέλει. Και φυσικά όλοι οι εργαζόμενοι γνωρίζουν ότι με μία αγωγή κινδυνεύει. Δεν ξέρω εγώ τι κινδυνεύει. Το ξέρουμε. Ξέρετε τι σημαίνει δώρα. Αυτή τη στιγμή οι υπάλληλοι να πληρώνουν πάλι 8 μήνες και κάθομαι εγώ, καθόμαστε εργαζόμενοι και κάνουμε τους νομικούς πράγμα νομοθεσίες. Να δούμε τι είναι αυτά τα 200 που έρχονται εδώ η μορφή, γιατί γνωματεύουν και ανακαλύπτει ξαφνικά ο Δήμος Χίου τώρα ότι μας κοστάει 350.000 από το διετές επιχειρησιακό του 10 και αν μας τα προστούσε, γιατί δεν μας το έδινε τότε και μας το δίνει τώρα που πρέπει να γίνει ο συμψηφισμός, που δεν γίνεται συμψηφισμός με το διετές επιχειρησιακό. Απαγορεύεται, δεν γίνεται. Συν το ότι έχει λήξει εδώ και ένα χρόνο που καταργηθεί τα διετή επιχειρησιακά. Συνεχίζω, και δεν θα σας καθυστερήσω. Έχουμε καθυστερήσει με διετούς επιχειρησιακού. Τίποτα. Κατατάξεις προσωπικού, οι οποίες κατατέθηκαν τον Αύγουστο του 2012, θα σας πει ότι τσακωνόντουσαν οι εργαζόμενοι μεταξύ τους, γι' αυτό καθυστερήσανε. Που πηγαίνα στην Επίτροπο, υπάρχει πρόεδρος που λέει που κάνει κατάταξη σε επιχείρηση του προσωπικού τον Αύγουστο του 8 μήνες μετά. Ωστόσο, επειδή δεν είχαν καταταχθεί οι εργαζόμενοι, δεν αμείβονται. Γιατί με τι μισθολόγιο. Και πάει λέγοντας. Όλα είναι εις βάρος του. Ακούω τα έβασα από την τσέπη του. Μάλιστα. Ξέχασε τις μόνες να σας πει ο πρόεδρος. Τα έβασα την τσέπη του. Αλλά τα πήρε 5-10 μέρες μετά που ήρθε η επόμενη επιχορηγή στο Μάη. Οι εργαζόμενοι συνέχισαν να είναι απλήρωτοι. Με κάτι έναντι 300 και 500. Άρα, αυτοί που τα δίνουν από την τσέπη τους για να μένει η επιχείρηση ανοιχτή, εκβιαζόμενοι πάντα, είναι οι εργαζόμενοι, δεν ο πρόεδρος, ο οποίος τα ξαναπήρε σε 10 μέρες για να τα ξεκαθαρίσουμε αυτά στις τηλεοράσεις. Γιατί αυτές οι εντυπώσεις που δίνονται διαρκώς είναι πολύ ενοχλητικές. Και ζητώ να με συγχωρέσετε για την ένταση, αλλά η ένταση έχει προκληθεί ακριβώς από τις εντυπώσεις και τις πραγματικές παραστάσεις θεατρικές. Και όχι την αληθινή ομολογία του Γιάννου Ζαφύρη. Καθυστέρηση κατά της ισολογισμών, το ξέρετε όλοι. 11-12. Δεν ήξερε ο λογιστής ότι πρέπει να καταθέτει κάθε Απρίλη βάσει του κώδικα δημοκοινοτήτων του ισολογισμού, δεν το ξέρετε. Έπρεπε εμείς να το ανακαλύψουμε. Αποφάσεις του ΣΟΥ που δεν αναρτώνται στη διάρκεια. Ενώ έχουν γίνει αναφορές από προσωπικό. Τα έχω όλα σε συμβούλια. Είναι ενήμερο το Διοικητικό Συμβούλιο. Συγκεκριμένα η κυρία Κουνέλη έχει ειδοποιήσει εδώ και ένα χρόνο. Δεν αναρτώνται στη διάρκεια αποφάσεις, αφορούν τα οικονομικά. Υπάρχουν αποφάσεις οικονομικών που παίρνει ο πρόεδρος μόνος του, διότι είναι αποκλειστικός διαχειριστής της επιχείρησης. Μόνος του. Ανοίγει το κουμπαρά όταν έχει την χορήγηση, πληρώνει ό,τι πληρώνει. Το Συμβούλιο είναι κατά το ίμιση των πληρωμών που κάνει ενημερωμένο. Ούτε πριν τα πληρώσει, ούτε μετά. Το Συμβούλιο το τελευταίο αυτό το θέμα είχε. Γιατί σε συμφωνία με την Επίτροπο πρότεινα να γίνει μια επιτροπή. Η Επίτροπος μου το είπε. Μου λέει, γιατί δεν κάνετε μια επιτροπή ελέγχου. Δεν μπορεί να είναι ο πρόεδρος και ταμείας
και να πληρώνουν και στους δρόμους και να μαζεύονται και στο γραφείο του οι έμποροι από προηγούμενες διοικήσεις να κάνουν μωρά. Δηλαδή, θυμίζει, ας πούμε, ψηφοθυρία. Έτσι γίνονται, ας πούμε, στις δημόσιες επιχειρήσεις. Οι πληρωμές. Φαντάζομαι οι υπόλοιποι που είστε πρόεδροι εδώ πέρα δεν εργάζεστε έτσι. Έχετε και ένα λογιστή και ένα ταμείο που πληρώνουν. Κύριε Ζαφύρη, να πάμε σε συγκεκριμένα σημεία, γιατί μιλάτε ήδη 13 λεπτά για λόγους της ισονομίας. Με τον κύριο Καρόλου σε 10. Υπάρχουν ανυπόγραφες μισθοδοσίες. Αμίγοντο λιμένατη, δεν υπογράφει κανείς πουθενά. Δεν υπάρχει ούτε μία αναλυτική, δεν έχει δοθεί, την έχουμε δειχθεί εγγράφους με όποιο τρόπο. Δεν έχουν δοθεί μισθοδοσίες υπαλλήλων, αναλυτικές καταστάσεις. Γι' αυτό και δεν ξέρουμε τι είναι αυτά που παίρνουν. Άλλα παίρνουν στην τράπεζα, άλλα παίρνουν στην αυτό. Δεν ξέρουμε τι γίνεται. Προσωπικά γνωρίζω ότι παίρνω 980 ευρώ το μήνα. Αυτή τη στιγμή, από όλο το ποσό που έχω πάρει, αυτό μου αντιστοιχεί μέχρι στιγμή. Σας το λέω και ανοιχτά, μια που μιλάτε για τα χρήματά μας, να το ξέρει και ο κόσμος, για να κατεβάσουμε τις εντυπώσεις. Γίνεται αντιληπτό το λογιστήριο του θέατρου, έχει πολύ μεγάλες ευθύνες για όλα αυτά. Έχει ειδοποιηθεί πολλές φορές. Για ό,τι σας λέω, όλες τις ειδοποιήσεις και τις ενημερώσεις και για τον Δήμαρχο που έκανε ότι δεν είχε ενημερωθεί, δεν θυμόταν. Τον έχω ενημερώσει και γραπτός, τον έχω ενημερώσει και προφορικό στο γραφείο του παρουσία της δικηγόρου της κ. Τεραντάκου. Δεν τα θυμάται ο Δήμαρχος. Ισχυρίστηκε ότι εγώ βγήκα κατευθείαν στις τηλεοράσεις. Εντάξει, σας βολεύει αυτό. Ακολούθησα όλη τη διαδικασία, τον πρόεδρο πρώτα, το διοικητικό συμβούλιο, το δήμαρχο γράφος, το δήμαρχο προφορικά. Με καθησύχασε Γιάννη, όλα θα πάνε καλά, δεν πήγε τίποτα καλά. Σκάσαμε και κάποια στιγμή κάτι πρέπει να κάνουμε και είναι αυτό που κάνουμε τώρα. Ολοκληρώνοντας, απλά το βασικότερο να αφαιρεθεί με κάποιο τρόπο το απαράδεκτο προνόμιο του Προέδρου να είναι αποκλειστικός διαχειριστής των πάντων. Και δι' των οικονομικών, εν αγνία των Υπουργείων.